Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Αισθάνομαι. Είμαι η Έρη Μπασιούκα και σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που κάναμε όλοι μας φυσικά ως παιδιά, αλλά το εγκαταλείψαμε σαν ανώριμο ως ενήλικες. Τι είναι αυτό? Το παιχνίδι. Παρατηρήστε ένα 5χρονο παιδί. Παίζει με τουβλάκια, φτιάχνει κάστρα, τα γκρεμίζει, τα ξαναφτιάχνει. Δεν το κάνει για να πετύχει κάτι. Το κάνει γιατί έτσι περνάει καλά και έτσι μαθαίνει και έτσι εξερευνά και έτσι επεξεργάζεται τον κόσμο γύρω του. Κάπου στα 20 μας το παιχνίδι ξαφνικά χάνεται και γίνεται λίγο χάσιμο χρόνου. Γίνεται κάτι που κάνουν μόνο τα παιδιά. Εμείς, ως σοβαροί πια ενήλικες, έχουμε πιο σημαντικά πράγματα να κάνουμε. Αλλά η νευροεπιστήμη μας λέει κάτι διαφορετικό. Μας λέει ότι το παιχνίδι ενεργοποιεί περιοχές του εγκεφάλου που είναι υπεύθυνες για τη δημιουργικότητα, για την επίλυση προβλημάτων, την καινοτομία, για τη ζωή. Όταν παίζουμε, ο εγκέφαλός μας δημιουργεί νέες συνδέσεις, δοκιμάζει νέες δυνατότητες, χωρίς το φόβο της αποτυχίας. Επειδή πραγματικά στο παιχνίδι δεν υπάρχει αποτυχία, υπάρχει μόνο εξερεύνηση. Οπότε η πρόκληση για αυτή την εβδομάδα που σας προσκαλώ να κάνετε είναι η εξής. Βάλτε καθημερινά 10 λεπτά παιχνίδι στην ημέρα σας. Ό,τι σας αρέσει. Μπορεί να είναι ένα παζλ, μπορεί να είναι ένα χτίσιμο με λέγκο, μπορεί να είναι ζωγραφική χωρίς στόχο, μπορεί να είναι ταμπού, μπορεί να είναι μονόπολη, μπορεί να είναι οτιδήποτε αγαπάτε, οτιδήποτε κάνατε ως παιδί, οτιδήποτε αν είστε γονείς είναι εύκαιρο κοντά σας που έχουν τα παιδιά σας. Απλώς παίξτε, χωρίς σκοπό, χωρίς στόχο, χωρίς να το κρίνετε και δείτε τι θα συμβεί στον τρόπο που αντιμετωπίζετε τα προβλήματά σας. Την επόμενη εβδομάδα θα μιλήσουμε για μία μαγική λέξη, τη λέξη ακόμα και πώς μπορεί να αλλάξει όλη σας τη ζωή. Μέχρι τότε παίξτε λίγο, σας το επιτρέπω επίσημα και να θυμάστε, όποιος πιστεύει σε θαύματα, γίνονται θαύματα. Την αγάπη μου.